Σου υπόσχομαι πως αυτός θα θες να είναι ο επόμενος προορισμός για τις διακοπές σου. Καλώς ήρθες στη πιο όμορφη πετρόχτιστη πόλη της Μάνης, την Αρεόπολη. Ολόκληρος ο παλιός οχυρωμένος οικισμός με τα ατμοσφαιρικά καλντερίμια, τα πέτρινα κτίσματα, τους πύργους και τις παλιές εκκλησίες έχει χαρακτηριστεί διατηρητέως, κρατώντας το παραδοσιακό χρώμα της Μάνης. Κάθε βήμα που θα κάνεις θα σε ταξιδέψει στο χρόνο. Η πλατεία της Αρεόπολης μάλιστα ήταν το σημείο που υψώθηκε για πρώτη φορά στον ελλαδικό χώρο η σημαία της Επανάστασης του 1921. Παρά την τουριστική της ανάπτυξη, η Αρεόπολη διατηρεί ακόμη και σήμερα αναλύωτο τον παραδοσιακό της χαρακτήρα. Δεν είναι τυχαίο που αποτελεί και το σκηνικό για πολλές σειρές, ταινίες και άλλες παραγωγές. Η λιτή, αυστηρή αρχιτεκτονική είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Τα πέτρινα αρχοντικά, χωρίς βεράντες και μπαλκόνια, μοιάζουν πιο πολύ με οχυρά παρά με κατοικίες. Κάθε βράδυ το κεντρικό καλντερίμι γεμίζει από ζωή, καθώς τα μπαρ και εστιατόρια απλώνουν τραπεζάκια και γεμίζουν τα στενά με μουσική. Εδώ θα έχεις την ευκαιρία να δοκιμάσεις την ντόπια κουζίνα, αλλά και να απολαύσεις το ποτό σου μέσα σε ένα πανέμορφο σκηνικό. Εσύ λοιπόν έχεις βρεθεί ποτέ στην Αρεόπολη? Και αν ναι, ποιες είναι οι καλύτερες προτάσεις σου?